Έχουμε το προνόμιο να ζούμε σε έναν πανέμορφο τόπο. Αξίζει να παλέψουμε, να κάνουμε την ΚΟ ισχυρή. Όχι για μας, αλλά για τις επόμενες γενιές, για τους νέους μας, για τα παιδιά μας. Αυτές οι εικόνες δεν μας ταιριάζουν. Δεν ταιριάζουν στην ΚΟ που ονειρευόμαστε και θέλουμε εμείς οι νέοι. Γι' αυτό συντάσσομαι με το Θεοδόση Νικηταρά για μια ισχυρή ΚΟ.